απ' όλα δεν πρόκειται μόνο για ένα λεξικό. Πρόκειται για 3 βιβλία, τα οποία αποτελούν ένα ενιαίο σύνολο για τη γλώσσα των Πομάκων. Είναι πόμακο ελληνικό λεξικό, ελληνοπομακικό λεξικό και γραμματική της πομακικής γλώσσας. Αυτά τα βιβλία έπρεπε να είχαν βγει πολύ παλιότερα. Αργήσαμε, οπωσδήποτε όμως ποτέ δεν είναι αργά. Με τα βιβλία αυτά, πρώτα απ' όλα, γίνεται γνωστή η γλώσσα των Πομάκων, η οποία δεν είναι βέβαια γλώσσα ελληνική, δεν είναι γλώσσα τουρκική, δεν είναι γλώσσα βουλγαρική. Μοιάζει με τη βουλγαρική, έχει πάρα πολλές ελληνικές λέξεις, έχει και τουρκικές βέβαια, οι οποίες ενσωματώθηκαν στη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στη διάρκεια δηλαδή της μακραίωνης κατοχής της περιοχής από τους Τούρκους. Οπωσδήποτε αυτά τα βιβλία θα βοηθήσουν τους Πομάκους και τους Έλληνες να αλληλογνωριστούν ακόμα καλύτερα, θα βοηθήσουν επίσης τη σύσφυξη των σχέσεων ανάμεσα στους Έλληνες πολίτες αυτής της χώρας, της Θράκης ιδιαίτερα, χριστιανούς και μουσουλμάνους, θα βοηθήσουν ακόμα τα Πομακόπουλα, τα οποία θα μπορούν στο εξής να μαθαίνουν καλύτερα την ελληνική γλώσσα, να δίνουν εξετάσεις και να εισάγονται στα ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας μας. Με αυτόν τον τρόπο θα ικανοποιούν την επιθυμία τους για περισσότερη μόρφωση και ταυτόχρονα θα είναι δυνατή ευκολότερα η επαγγελματική τους αποκατάσταση.